Καλώς ήρθατε στο Σουξέ για πάντα. Ακόμη ένα Σουξέ για πάντα για έναν μεγάλο συνθέτη γνωστό σε όλους μας για τη σύνθεσή του 4 εποχές. Ο Αντώνιο Λούτσιο Βιβάλντι. Ο Αντώνιο Λούτσιο Βιβάλντι γεννήθηκε στις 4 Μαρτίου του 1678 και έφυγε από τη ζωή στις 28 Ιουλίου του 1741 και ήταν 63 χρονών. Ο πατέρας του, ο Τζοβάνι Μπατίστα Βιβάλντι, ήταν αρχικά κουρέας στο επάγγελμα. Μετά έγινε επαγγελματίας μουσικός στην ορχήστρα του Αγίου Μάρκου. Η ζωή του βιολιστή όμως δεν μπορούσε να συντηρήσει την οικογένειά του, οπότε αποφάσισαν όλοι μαζί ότι θα έπρεπε ο Αντώνιο να γίνει ιερέας. Τι πιο λογικό, και έχει αλλάξει κάτι μέχρι σήμερα. Αυτός λοιπόν από κόκκινος ιερέας ήταν και βιολονίστας και συνθέτης. Και γιατί κόκκινος ιερέας? Μα είναι πάρα πολύ απλό, γιατί είχε κόκκινα μαλλιά. Ήτανε οικογενειακό χαρακτηριστικό. Χειροτονήθηκε στα 25 του, αλλά κατάφερε να τελέσει λίγες θείες λειτουργίες λόγω ασθματος. Και παρόλο που ανακλήθηκε από τα λειτουργικά του καθήκοντα, παρέμεινε ιερέας. Άβυσσος η ψυχή του ανθρώπου. Επίσης, στα 25 του διορίστηκε ως μουσικός διευθυντής στο ορφανοτροφείο Θηλαίων Οσπεντάλε Τελαπιέτα. Εκεί έγραψε γύρω στα 400 κονσέρτα για την ορχήστρα του Ιδρύματος. Ένα από αυτό ήταν οι 4 εποχές. Επίσης, σε κάθε γιορτή του ορφανοτροφείου συνέθετε και ένα ορατόριο. Έτσι, για να έχουμε. Οι σχέσεις του με τις εκάστοτε διοικήσεις ήταν συχνά τεταμένες. Για να διατηρήσει κάποιος δάσκαλος στη θέση του, κάθε χρόνο το Συμβούλιο έκανε ψηφοφορία. Το 1709 όμως δεν στάθηκε τυχερός. Μία ψήφος εναντίον του τον έβγαλε εκτός του Ιδρύματος. Βέβαια, το Συμβούλιο κατάλαβε ότι χάρη στον Αντώνιο Βιβάλντι είχε αποκτήσει πάρα πολύ καλή φήμη το Ίδρυμα, οπότε τον επαναπροσέλαβαν. Είχε γράψει περίπου 50 όπερες. Ο αριθμός δεν είναι συγκεκριμένος, άλλοι είναι 40, άλλοι είναι 60, εμείς θα πούμε 50 όπερες. Είναι πολλές όπως και να έχει. Ναι, αλλά δεν έφτασε όμως ποτέ στο επίπεδο των άλλων συνθετών όπως ο Σκαρλάτι. Άλλωστε, με την ιδιοσυγκρασία που είχε, δεν ήταν ικανός να κρατήσει μία παραγωγή στο θέατρο για πάρα πολύ καιρό. Οι υποθέσεις που χρησιμοποιούσε στις όπερές του ήταν λίγο αλλοπρόσελες για εκείνη την εποχή, έως και εξωφρενικές. Μάλιστα, η όπερα Αρσίλτα, η βασίλισσα του Πόντου, λογοκρίθηκε και απαγορεύτηκε από τις τοπικές αρχές. Αναφέρονταν στον έρωτα μιας γυναίκας με μια άλλη γυναίκα, η οποία προσποιούνταν πως ήταν άντρας. Σκανδαλώδης η υπόθεση για εκείνη την περίοδο. Ο Βιβάλντι όμως κατάφερε να άρει τη λογοκριμένη όπερα και έγινε μεγάλο σουξέ. Το 1717 με 18 του προσφέρθηκε η θέση Μαέστρο ντι Καπέλα στην αυλή του κυβερνήτη της Μάντονα, πρίγκιπα Φίλιπ, και έζησε εκεί για 3 ολόκληρα χρόνια. Μάντονα. Πού ακριβώς βρίσκεται η Μάντονα? Η Μάντονα ή Μάντοβα αλλιώς βρίσκεται εδώ. Και είναι πόλη της Λομβαρδίας στην Ιταλία. Ενδιαφέρον. Βέβαια, ακόμα πιο ενδιαφέρον είναι ότι εκείνη την περίοδο γνώρισε την Άννα Τεσχέρι Τζιρό. Ήταν μαθήτριά του, προστατευόμενη του, αγαπημένη του πριμαντόνα και οι φήμες λένε ίσως και κάτι ακόμα. Μαζί με την Άννα ήταν και η ετεροθαλής αδερφή της, Παολίνα Τρεβιζάνα, η οποία ήταν νοσοκόμα του Βιβάλντι, ο οποίος τα τελευταία χρόνια ταλαιπωριόταν πάρα πολύ από το άσθμα. Πολλά λέγονταν για την Άννα και το Βιβάλντι, αλλά και για την Παολίνα. Βέβαια, η υπόθεση αυτή δεν ξεκαθάρισε ποτέ τι γινόταν τελικά μεταξύ τους, αλλά αυτό στην τελική ήταν δικό της προσωπικό θέμα. Πάντως, για 2 πράγματα ήταν περήφανος ο Βιβάλντι. Για τη μουσική του και για το ότι δεν προκαλούσε ποτέ σκάνδαλα. Πολλές όπερες του Βιβάλντι χάθηκαν.
και δυστυχώς ο κόκκινος ιερέας έπαψε πλέον να είναι της μόδας. Το 1740 ο 62χρονος πλέον Βιβάλντι αποφασίζει και πάει στη Βιέννη, με την ελπίδα ότι θα πάρει τη θέση του συνθέτη στην αυτοκρατορική αυλή. Δυστυχώς όμως μετά την άφιξή του ο αυτοκράτορας έφυγε από τη ζωή και έτσι έμεινε χωρίς βασιλική προστασία και χωρίς κάποιο εισόδημα. Και το θέμα είναι ότι για να χρηματοδοτήσει το ταξίδι του πούλησε πάρα πολλές συνθέσεις του σε εξευτελιστικές τιμές. Ο Βιβάλντι δυστυχώς πέθανε φτωχός λίγο μετά από το θάνατο του αυτοκράτορα. Ήταν μία μηχανή σύνθεσης, είχε γράψει 500 κονσέρτα, 50 όπερες, θρησκευτική χοροδιακή μουσική, 90 σονάτες και μουσική του δωματίου. Η μόδα του κόκκινου ιερέα επανήλθε μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και θεωρείται ένας από τους δημοφιλέστερους συνθέτες της μπαρόκ μουσικής. Η μουσική του Αντώνιο Βιβάλντι και ιδιαίτερα οι 4 εποχές έχουν ακουστεί σε πάρα πολλές ταινίες, είτε αυτές είναι του Hollywood είτε είναι ανεξάρτητες. The Crown, το μέρος της Άνοιξης. Bridgerton, το μέρος της Άνοιξης. The Tree of Life, το μέρος της Άνοιξης. John Wick, ένα μέρος του χειμώνα. Portrait of a Lady on Fire, ένα μέρος του καλοκαιριού. Το επόμενο σουξέ για πάντα, φιλάκια πολλά και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και like αν βρήκατε το βίντεο ενδιαφέρον.